Οι ουρανοί γίνονται σιγά σιγά και δικοί τους. Όταν φορούν την κάσκα του πιλότου και μπαίνουν στα κόκπιτ, δύσκολα ξεχωρίζουν από άνδρες κυβερνήτες. Ο λόγος για τις γυναίκες, οι οποίες πετούν με ελικόπτερα Huey και έχουν επιλεγεί για τα ειδικά πτυτικά μέσα της αεροπορίας στρατού. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τις πρώτες Ελληνίδες που εκπαιδεύονται για χειρίστρες ελικοπτέρων Chinook NH-90, ακόμη και επιθετικών Apache Longbow. Το κράνος καλύπτει το γυναικείο μαλλί και σίγουρα κάποιος δύσκολα καταλαβαίνει ότι αν δεν σε ακούσει πρόκειται για μια γυναίκα. Όταν φοράμε την κάσκα είναι σαν να μην είμαστε γυναίκες, αλλάζει κατευθείαν ο ρόλος μας και είμαστε χειριστής ελικοπτέρου. Η Λοχεία Σατινά Πανουριά είναι μια σύγχρονη Αμαζόνα. Πετάει Huey και σε λίγους μήνες θα είναι η πρώτη γυναίκα στην ιστορία της αεροπορίας στρατού που θα γίνει πιλότος επιθετικού ελικοπτέρου Apache Longbow. Ήταν ένα όνειρο ζωής και εφόσον προέκυψε και το επιθετικό ελικόπτερο είναι ακόμα καλύτερα. Έχω μεράκι, έχω αγάπη για τα ελικόπτερα και πιστεύω ότι θα τα καταφέρω. Το επιθετικό ελικόπτερο σαφώς προσφέρει περισσότερη αδρεναλίνη, περισσότερο ενδιαφέρον, σίγουρα περισσότερες αποστολές, πιο ωραίες αποστολές, επικίνδυνες μεν, ωραίες δε. Και αυτό με συναρπάζει και μου τραβάει το ενδιαφέρον. Η επιλοχίας Αλεξάνδρα Ράπτη έχει 170 ώρες πτήσης ως συγκυβερνήτης στα ελικόπτερα Huey. Έχει επιλεγεί να είναι η πρώτη Ελληνίδα που θα επιχειρήσει να δαμάσει τα ελικόπτερα Chinook. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα φτάσω μέχρι εδώ, αλλά τέτοια πρόκληση ποιος δεν θα τη δεχότανε. Τι είναι για σένα το Chinook? Προς το παρόν το βλέπω σαν θηρίο. Τώρα όταν μπω μέσα δεν ξέρω πώς θα νιώσω. Θα το δαμάσεις φαντάζομαι. Σίγουρα. Σίγουρα. Στην ιστορία της ελληνικής αεροπορίας στρατού αναμένεται να γραφτεί και το όνομα της Χριστίνας Θεοδωρακοπούλου, καθώς θα είναι η πρώτη Ελληνίδα που θα εκπαιδευτεί στο νέο μεταφορικό ελικόπτερο NH-90. Ανυπομονώ να δω πώς είναι, αν θα εκπαιδευτώ και πότε θα εκπαιδευτώ, γιατί είναι κάποια διαδικασία που περιμένουμε, και αν θα είμαι στο πρώτο σχολείο λίγο δύσκολο. Πόσο το θέλεις? Πάρα πολύ. Φαντάζομαι από τα Huey στα NH-90 Είναι μεγάλη διαφορά. Είναι ένα καινούργιο ελικόπτερο, υπερσύγχρονο, είναι ηλεκτρονικό, δεν είναι όπως είναι το Huey υδραυλικό, έχει καινούργια συστήματα, είναι τελείως διαφορετικό. Τη δική της πρωτιά κατέχει και η υπολοχαγός Νικολέτα Κοσμοπούλου. Πετάει με άνεση ελικόπτερο Huey αλλά και αεροσκάφος τύπου Τσέσνα. Οι διαφορές τους πώς είναι να πετάς ένα ελικόπτερο και πώς είναι να πετάς ένα αεροπλάνο? Μπορεί και τα δύο να πετάνε, αλλά είναι διαφορετικά. Άλλος τρόπος ο ένας, άλλος τρόπος ο άλλος. Τι προτιμάς? Και τα δύο. Και τα δύο. Είναι πρόκληση ο αέρας, σας λέω, είναι πρόκληση, τα κατάφερα και μ' αρέσει αυτό που κάνω. Δεν πρόκειται να το άλλαζα. Πλέον είμαστε 13 γυναίκες στην αεροπορία στρατού, 2 αξιωματικοί και 11 υπαξιωματικοί. Οπότε δεν ξαφνιάζεται και τόσο πολύ ο πύργος ελέγχου όταν ακούει γυναικεία φωνή να εκπέμπει. Το ωραίο φύλλο έχει μπει δυναμικά τα τελευταία χρόνια στο σκληρό και απαιτητικό κόσμο της αεροπορίας στρατού. Άλλωστε, όπως είναι γνωστό, μια γυναίκα όλα τα μπορεί. Έχει τύχει να πετάω με καταδρομής και καταρχήσεις συγκεκριμένα. Να υπάρχουν επίσης εκπαιδευτές καταδρομής, οι οποίοι όταν με βλέπουν να προχωράω και να πλησιάζω το ελικόπτερο να γελάνε. Πιστεύοντας ότι δεν πρόκειται να τα καταφέρω φυσικά, αλλά στην πορεία κατάλαβαν ότι κάνανε λάθος. Και στο τέλος σας είπαν κάτι? Στο τέλος δεν είπανε κάτι σε μένα, αλλά πιστεύω ότι με το ότι έκατσα παραπάνω στο ελικόπτερο και προσπάθησα να κάνω αυτά που έπρεπε να κάνω, δηλαδή το να κρατάω σταθερό το ελικόπτερο στην αιώρηση, κατάλαβα ότι μάλλον θέλανε να μείνω. Το ελικόπτερο χρειάζεται καρδιά, πάνω απ' όλα, ψυχή, θέληση, μεγάλη θέληση, να έχεις μεράκι να το κάνεις αυτό που κάνεις και μυαλό. Ράτσα? Όχι.
Θεωρώ ότι δεν χρειάζεται μπράτσα. Δεν χρειάζεται να έχει μυϊκή δύναμη κάποια γυναίκα για να το πετύχει αυτό. Είναι καθαρά θέμα μυαλού, διαβάσματος, οπότε μπορεί να ανταπεξέλθει. Μας συμπεριφέρονται το ίδιο όπως θα πετούσαν με έναν άντρα. Εγώ δεν βλέπω διαφορά. Από ό,τι κουβεντιάζω και με άλλους συναδέλφους, δεν υπάρχει διαφορά. Άλλωστε με την Κάσκα όλοι οι ίδιοι είστε. Ακριβώς. Δεν υπάρχει φίλο εκεί. Οι γυναίκες όχι μόνο πετούν τα ελικόπτερα, αλλά όπως βλέπετε μπορούν και να τα κάνουν φύλλο και φτερό στο έδαφος. Η Επιλοχίας Παυλίνα Τσεκούρα είναι μηχανοσυνθέτρια στα ελικόπτερα Σινούκ. Οι γυναίκες εδώ στην Πάχη των Μεγάρων όχι μόνο πετούν τα ελικόπτερα, αλλά έχουν την ικανότητα και την εκπαίδευση να τα λύνουν και να τα δένουν. Έτσι είναι. Σε αυτό βέβαια μας βοηθούν πάρα πολύ οι άντρες της μονάδας, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι μια εργασία πάρα πολύ βαριά και δύσκολη, κάτι που μόνος μας δεν θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα. Όπως στο έδαφος, έτσι και στον αέρα δεν υπάρχει όριο, ούτε διάκριση φύλου. Όλοι μπορούν, αρκεί να το θέλουν. Θέλουμε να δείξουμε ότι οι γυναίκες μπορούν να τα καταφέρουν παντού, άσχετα αν είναι σε αυτό το τομέα ή σε κάποιο άλλο, και ότι δεν χρειάζεται να αγχώνεται καμία γυναίκα και ότι μπορεί να τα καταφέρει οπουδήποτε. Όσες βλέπουν το στρατό, συγκεκριμένα την αεροπορία στρατού και τα ελικόπτερα, τους αρέσει ο χώρος, πιστεύουν ότι η πτήση είναι κάτι που τους ταιριάζει, να μην έχουν ενδιασμούς, να μην φοβηθούν σε τίποτα και πολύ περισσότερο στο γεγονός ότι είναι γυναίκες, απλά πρέπει να έχουν κάποια χαρακτηριστικά, να έχουν μεράκι, αγάπη και ψυχή. Δεν ξέρω πώς νιώθει και ένας άντρας, να σας πω τώρα τι διαφορά έχει. Εγώ δεν νιώθω. Νιώθω απλά τυχερή που μπόρεσα να κάνω αυτό που ήθελα και αυτό που ονειρευόμουν.